στα έργα του Μάριο Πουντίκα και η πολιτική ως θέατρο στη ζωή του Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Η Φιγένεια Καφετζοκούλη είναι υποψήφια διδάκτορ του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του ΕΚΠΑ και αναπληρώτρια εκπαιδευτικός θεατρικής αγωγής στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Είναι αριστούχος απόφοιτος του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του ΕΚΠΑ και του μεταπτυχιακού προγράμματος του 2 τμήματος. Αποφοίτησε με διάκριση από το Τμήμα Υποκριτικής Θεάτρου του Μητροπολιτικού Κολεγίου σε συνεργασία με το Queen Margaret University του Εδιμβούργου, όπου φοιτήσε με υποτροφία. Η φθορά που φωλιάζει μέσα στη λέξη διαφθορά, η βασική ασθένεια κάθε μορφής ζωής, διαβρώνει ύπουλα και σταθερά τα υγιή στρώματα. Η διαφθορά, ως μια συνειδητή ανθρώπινη επιλογή, δεν είναι αποτέλεσμα, όπως είπα, μια αναπόφευκτης βιολογικής πορείας, αλλά μια εσκεμμένη σύψη, η οποία μεταμορφώνει τη ζωή σε πηγή δυσοδείας. Η υπαρξιακή δυσοδεία είναι ένα βασικό μοτίβο στα έργα του Ποντίκα, μια δυσοδεία που δεν θα μπορούσε να μην είναι πρωτίστως πολιτική, πλεγμένη ανάμεσα στην οποιαδήποτε διανθρώπινη συνάντηση. Παρά τον ανομοιογενή και ασύμμετρο χαρακτήρα της διαφθοράς από χώρα σε χώρα, θα επιχειρήσουμε αρχικά μια συγκριτική ανάγνωση ανάμεσα σε δύο χώρες με εξίσου υψηλό αποτύπωμα διαφθοράς, της Ελλάδας και της Ουκρανίας, έτσι όπως αυτό παρουσιάζεται αρχικά μέσα από την εργογραφία του Ποντίκα και αφετέρου μέσα από την ουκρανική σειρά «Υπηρέτης του λαού». Στο έργο του Ποντίκα, «Διαθήκη», ο νομάρχης και ο δήμαρχος, δηλαδή οι πολιτικοί εκπρόσωποι του τόπου, παρουσιάζονται κλεγμένοι πρωτίστως, μάλλον οι πολιτικοί παράγοντες του τόπου είναι πλήρως εξαρτημένοι από τον εγωγούσι, τον μεγαλύτερο έμπορο όλης της πόλης. Ο νομάρχης, που αυτοσυστήνεται ως το ίδιο το κράτος, δηλώνει: ο Γωγούσης έχει πάρα πολλά χρήματα. Είναι ο μεγαλύτερος έμπορος μέσα σε όλη την πόλη. Εγώ, δηλαδή το κράτος, αγαπάω πάρα πολύ τον κύριο Γωγούση. Αλλά και ο Γωγούσης αγαπάει εμένα. Είναι σαν να λέμε: κράτος και χρήμα πρέπει να τα πηγαίνουν πάντα καλά. Από την άλλη, στον υπηρέτη του λαού, ο πρόεδρος της Ουκρανίας παρουσιάζεται εκλεγμένος πρωτίστως από τους ολιγάρχες και δευτερευόντως από τον Ουκρανικό λαό. Θέλουμε έναν πρόεδρο ελεγχόμενο, όπως αναφέρουν χαρακτηριστικά. Έτσι, η έννοια ολιγάρχης δεν αφορά τόσο στο επιχειρηματικό μέγεθος, όσο στην πολιτική επιρροή, ως αποτέλεσμα όμως της κατοχής του πλούτου. Μία βασική μορφή διαφθοράς είναι ο χρηματισμός, η δωροδοκία. Στο έργο του Ποντίκα, κοίτα τους, με ένα λογοπαίγνιο γίνεται αναφορά στις μίζες των πολιτικών. Καλύτερα να τρέχουν οι μίξες παρά οι μίζες του. Επίσης, στον γάμο, ο βιασμός κουλώνεται με τις 100.000 που προσφέρει η οικογένεια του βιαστή στον πατέρα του κοριτσιού και στους θεατές. Ο ήρωας λαμβάνει 3.000 για να αποστοιχίσει ένα κείμενο που συκοφαντεί τον κομμουνισμό. Όπως επίσης και στο τρομπόνι, οι πολιτικοί παράγοντες υπόσχονται επαγγελματική και χρηματική αναβάθμιση στον ήρωα, γιατί άθελά του η μουσική του καλύπτει τις κραυγές των πολιτικών κρατουμένων κατά τη διάρκεια των βασανιστήριων τους. Στον υπηρέτη του λαού μαθαίνουμε για μια γενναιόδορη δωροδοκία που επιχειρούν οι ολιγάρχες των 50 εκατομμυρίων στο έπιστο επιτελείο του Προέδρου, προκειμένου να τον ανατρέψουν, όπως επίσης στη συνέχεια και για την προσπάθειά τους να δωροδοκίσουν τον ίδιο τον Πρόεδρο με ένα 9ψήφιο νούμερο σε Κυπριακή Τράπεζα, προκειμένου να αποχωρήσει. Επίσης, είναι ενδεικτική η αποκάλυψη, παύλα ανακάλυψη του Προέδρου, ότι ο επικεφαλής του Ουκρανικού κυκλώματος διαφθοράς, ο οποίος παραλάμβανε βαλίτσες με μίζες εκατομμυρίων, ήταν ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Δεύτερη κοινή μορφή διαφθοράς είναι η κατάχρηση εξουσίας και χρήματος. Στο έργο του Ποντίκα, η Διαθήκη, είναι ενδεικτική η πρόταση ότι και στο νοσοκομείο να άφηνε τα χρήματα, πάλι θα βρισκόταν κάποιος να του ταροκανίσει, όπως και η πρόταση του Δερβή, ότι με τα χρήματα που πήρε από την κυβέρνηση για να επισκευάσει τους δρόμους στα χωριά που το χειμώνα πνίγονται στη λάσπη, δεν έκανε απολύτως τίποτα. Αντίστοιχα, στον υπηρέτη του λαού γίνεται λόγος για τις μάταιες προσπάθειες του Προέδρου να βρει έναν υπουργό υποδομών, ο οποίος δεν θα καταχράται τα χρήματα
που είναι προορισμένα για την επισκευή των δρόμων, αγοράζοντας σπίτια στο Λονδίνο και στο Χαβάη. Τρίτη κοινή μορφή διαφθοράς είναι ο νεποτισμός, η ευνοιοκρατία. Είναι αποκαλυπτικός ο διάλογος στο έργο του Ποντίκα Διαθήκη ανάμεσα στον Μητροπολίτη και στον Πρόεδρο σχετικά με τα ονόματα που θα παραμείνουν ή θα διαγραφούν από τη λίστα των απόρων. Ποιον έχει αυτή και είναι στη λίστα των απόρων? Κανένα. Αυτή δεν έχει απολύτως κανένα. Είναι η μόνη και η πλέον φτωχή. Σβήστε την και τη σβήνουν. Κάθε χρόνο τη σβήνουν. Στον υπηρέτη του λαού μαθαίνουμε για την απέτηση της αδερφής του Προέδρου να διοριστεί σε υψηλόβαθμη πολιτική θέση, επικαλούμενη το μοναδικό προσόν που διαθέτει την ιδιότητά της ως αδερφή του Προέδρου, για τον γιο του πρώην Προέδρου, ο οποίος σε ηλικία 30 ετών διορίστηκε πρόεδρος του Ανωτάτου Δικαστηρίου, και εξίσου αποκαλυπτική είναι η ομιλία του ίδιου του Προέδρου προς τον Ουκρανικό λαό. Οι γονείς πάντα θα επικαλούνται έναν θείο σε υψηλόβαθμη θέση να μεσολαβήσει ώστε το παιδί τους να μην σπουδάσει σε ένα οποιοδήποτε σχολείο, αλλά σε ένα από τα καλά. Στα 20-25 του θα έχει γίνει βουλευτής και όλα καλά. Με τη σειρά του θα στείλει τα δικά του τα παιδιά στην Ελβετία να σπουδάσουν σε σούπερ σχολεία. Θα τους αγοράσει και ένα σπίτι στο Λονδίνο, ώστε να βρίσκονται όσο το δυνατόν πιο μακριά από εμάς. Να μην τους θυμίζει τίποτα εμάς, τους βλάχους. Αυτό είναι ένα απόσπασμα από την ομιλία του Βασίλη Πετρόβιτ Γκαλαμπαρότσκα, του απλού μάλλον καθηγητή ιστορίας, ο οποίος κατάφερε να γίνει ο μοναδικός αδιάφθορος πρόεδρος της Ουκρανίας. Παρουσιάζεται σε ένα διπλό κοινό, αφενός τους ηθοποιούς που παριστάνουν τους πολίτες της Ουκρανίας, αφετέρου τους πραγματικούς πολίτες της Ουκρανίας, οι οποίοι τον παρακολουθούν με την ιδιότητα του θεατή. Ο Ποντίκας στους θεατές επιμένει ιδιαίτερα σε αυτή την ιδιότητα, κυρίως εξαιτίας του βαθμού επικινδυνότητας που περιέχει, καθώς προϋποθέτει έννοιες όπως μη συμμετοχή, αδιαφορία και κυρίως ύπνωση. Η σειρά υπηρέτης του λαού, εφόσον ήταν τηλεοπτική, κατάφερε να δημιουργήσει όχι απλά ένα μαζικό, αλλά το μαζικότερο κύμα θεατών στην σύγχρονη Ουκρανία, αποτελώντας τη μεγαλύτερη σύγχρονη οπτικοακουστική παραγωγή. Έτσι, αν θέλουμε να εντοπίσουμε το πραγματικό ενδιαφέρον ανάμεσα στον Ποντίκα και στον υπηρέτη του λαού, καλό θα ήταν να μην μείνουμε στις απλές και προφανείς πολιτικές αναλογίες που αναφέραμε περί διαφθοράς, αλλά να εστιάσουμε στο πρόσωπο ή στα πρόσωπα που κρύβονται πίσω από τις λέξεις του κειμένου. Ποιος είναι ο κινητήριος μοχλός που οδηγεί στην έκθεση των οικείων κακών? Από τη μία πλευρά βρίσκεται ο Ποντίκα, στόχος του οποίου είναι αυτή ακριβώς η μετακίνηση του άλλου από τον ρόλο του θεατή, και από την οπτική αυτή το έργο του δεν θα μπορούσε να μην είναι μια πράξη επαναστατική. Από την άλλη πλευρά, συμπαραγωγός, συγγραφέας και πρωταγωνιστής είναι ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Δίπλα στο δικό του όνομα, το όνομα ενός βασικού, ή μάλλον του βασικότερου παραγωγού, αποσιωπάται. Είναι ο Ίγκορ Καλαμόης και πλειοψηφικός μέτοχος ενός ομίλου 8 καναλιών, τα προγράμματα των οποίων εξαρτώνται αποκλειστικά από τα δικά του πολιτικο-οικονομικά συμφέροντα. Τον Απρίλιο του 2014, στη φιλορωσική πόλη Ντανμπάς της Ουκρανίας, ο μεταβατικός πρόεδρος Αλεξάνδρ Τουρτσίνοφ διόρισε τον Ίγκορ Καλαμόη στην κυβερνήτη της πόλης υπό τον όρο να τηρηθεί μια πολιτική συμφωνία. Να καθαρίσει η πόλη από τους φιλορώσους, ακόμα και αν αυτό συνεπάγεται τη χρήση βίας. Ο παραγωγός επένδυσε 10 εκατομμύρια για τη δημιουργία του τάγματος Dnipro+1, ενός γράμματος εθνικιστικής πολιτοφυλακής και αστυνομικού συντάγματος που θα χαρακτηριστεί από τις παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την εφαρμογή συνοπτικών διαδικασιών. Θα υποστηρίξει οικονομικά και άλλα προδεξιά τάγματα, καταφέροντας ως εκ τούτου να πετύχει το στόχο του. Να καθαρίσει η πόλη από τους φιλορώσους χάρη στη μέθοδό του, συλλήψεις και πιθανότατα εκτελέσεις. Ο Ζελένσκι, ο οποίος υποδίεται, ή μάλλον πριν πούμε αυτό, ας πούμε καλύτερα πρώτα, ότι μας έρχεται στο μυαλό τα λόγια του Ποντίκα στη Διαθήκη, ότι είμαστε μια εταιρεία που πολύ καλά τα πάμε και αν προβλήματα υπάρξουν, γρήγορα τα ξεπερνάμε και μοιράζουμε τα κέρδη φανερά σε ένα τραπέζι. Ο Ποντίκας, στο τέλος πάλι της Διαθήκης, αποκαλύπτει μάλλον ότι
οι μαθητές παρουσίασαν μία παράσταση όπου παρουσίασαν τους πολιτικούς εκπροσώπους ως καραγιόζηδες πίσω από ένα μπερντέ. Και αν παρόλα αυτά υπάρχει κάτι στην παράσταση που σας θυμίζει την πραγματικότητα, δεν φταίμε εμείς, φταίει η ίδια η πραγματικότητα. Στον υπηρέτη του λαού όμως, το σενάριο δεν θύμισε απλά, αλλά ταυτίστηκε με την πραγματικότητα. Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι υποδίεται τον Βασίλη Πετρόβιτς Καλαμπαρότσκα, τον ιδανικό πρόεδρο της Ουκρανίας, ο οποίος ήρθε ξαφνικά ουρανοκατέβατος ως ο σωτήρας του λαού. Ο Ουκρανικός λαός, παρακολουθώντας τον, αδυνατώντας να διαχωρίσει τον ηθοποιό από τον ρόλο, ταύτισε στη συνείδησή του τον Ζελένσκι με τον ήρωά του. Τίποτα δεν ήταν αθώο σε αυτή την αθώα κομική σειρά και κυρίως όχι η ηρωοποίηση του Ζελένσκι. Λίγοι είχαν τότε αντιληφθεί πως στην πραγματικότητα πρόκειται για μια πολεμική μηχανή, για μια χειροβομβίδα που απασφάλισε ένας ολιγάρχης. Στην αρχή του έργου, στο τραγούδι έναρξης, αναφέρεται μεταξύ άλλων «Είμαι σχεδόν υπερήρωας, μπλα μπλα μπλα, είμαι υπηρέτης του λαού». Ο Ποντίκας, ασκώντας κριτική σε τέτοιου είδους υπερήρωες, κάνει λόγο για το Σούπερμαν, ο οποίος έρχεται ξαφνικά από τον ουρανό ως ο σωτήρας του λαού. Όπως είπα και παραπάνω, μας έρχεται στο μυαλό τα υλικά του θεάτρου και η ορολογία του θεάτρου που χρησιμοποιεί ο Ποντίκας για να περιγράψει τους πολιτικούς παράγοντες του τόπου. Ο Ζελένσκι λειτουργεί ως υπερήρωος στη συνείδηση των Ουκρανών, κυρίως για ένα βασικό λόγο. Καταφέρει να παρουσιαστεί ως ο μόνος πρόεδρος, ο οποίος μπορεί να φέρει την ένωση. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Ζελένσκι στη σειρά δεν μιλάει ουκρανικά, τα οποία τότε και δεν γνώριζε, αλλά την μητρική του γλώσσα, τα ρωσικά, όπως εξάλλου συμβαίνει και με το σύνολο των ηθοποιών στη σειρά. Από τη μία η προβολή μιας Ουκρανίας που μιλάει κατά αποκλειστικότητα ρωσικά, αφετέρου η δαιμονοποίηση του Πούτιν, ο οποίος εκτός από τις συνεχείς αναφορές της σειράς για την ανατροπή του, παρομοιάζεται με τον Ιβάν τον Τρομερό, τον αιμοδιψή Τσάρο, ο οποίος δηλώνει «Εμείς οι Ρώσοι είμαστε πρωτόγονοι, δεν γνωρίζουμε από δημοκρατία». Μαζί με άλλα έχει ως αποτέλεσμα να εκλεγεί ο Ζελένσκι πραγματικά πρόεδρος της χώρας με το πρωτοφανές ποσοστό του 73%, ξεπερνώντας ακόμα και την ίδια τη μυθοπλασία, καθώς στη σειρά εξελέγει με ποσοστό 67%. Η σειρά υπηρέτης του λαού υπήρξε η πρόβα του ηθοποιού Ζελένσκι για τον μεγαλύτερο ρόλο του στο θέατρο της ζωής του και παράλληλα η μεγαλύτερη μέχρι στιγμής απόδειξη των θεωριών του Νικολάη Ευρέμιοφ, καθώς έκπληξη προκαλεί το γεγονός ότι το πραγματικό κόμμα του Ζελένσκι ονομάστηκε υπηρέτης του λαού και πολλοί από τους συμβούλους που περιβάλλουν τον πρόεδρο πλέον Ζελένσκι προέρχονται μάλλον από τους κύκλους της οπτικοακουστικής εταιρείας. Ο Γιούρι Καστιούκ, ένας από τους σεναριογράφους του υπηρέτη του λαού, γίνεται τώρα ο κείμενογράφος των καλοθενισμένων λόγων του Προέδρου. Ο Κυρίλλο Τιμοσένκο, αρμόδιος για τα σχέδια στην προεδρική διοίκηση, είναι επίσης επικεφαλής της Good Media. Μετά την εκλογή του 2019, περισσότεροι από 30 υπάλληλοι της εταιρείας προσχώρησαν σε κυβερνητικούς κύκλους, στην προεδρική διοίκηση, στο κοινοβούλιο. Τώρα είναι που μας έρχεται πάλι στο μυαλό, μας έρχονται μάλλον τα λόγια του Ποντίκα ότι είμαστε μια εταιρεία που πολύ καλά τα πάμε και αν προβλήματα υπάρξουν, γρήγορα τα ξεπερνάμε και μοιράζουμε τα κέρδη φανερά σε ένα τραπέζι. Πράγματι, ο Ζελένσκι και οι συνεργάτες του φαίνεται πως παρέλειψαν να δηλώσουν στην Ουκρανική εφορία περίπου 40 εκατομμύρια, τα οποία όμως προήλθαν από συμβόλαια με οπτικοακουστικά μέσα του Ίγκορ Καλαμόισκι, παρόλο που στη σειρά υπηρέτης του λαού, ο ηθοποιός Ζελένσκι αγωνίστηκε με όλο του το είναι να πολεμήσει τη φοροδιαφυγή, μη διστάζοντας να επιβάλλει κυρώσεις ακόμα και στην ίδια του την οικογένεια.
Μας έρχεται στο μυαλό η ορολογία και τα υλικά του θεάτρου που χρησιμοποιεί ο Ποντίκας για να περιγράψει τους πολιτικούς εκπροσώπους του τόπου. Η μάσκα από κρυάς που κρατάει ο ηλικιωμένος πολιτικός, ο μεταμφιεσμένος σε μαρκησία νεαρός πολιτικός, αλλά και τα λόγια στο έργο του ορθός λόγος. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ξεφύγουμε προτού βγουν τα άπλητά μας στη φόρα. Η έκθεση των μαριονετών, η δημόσια έκθεση του θειάσου, η διακειμενική ανάγνωση που μας επέτρεψε να πραγματοποιήσουμε ο Μάριος Ποντίκας είναι ενδεικτική για το μέγεθος του ίδιου του συγγραφέα. Τα κείμενά του δεν είναι κλειστά και βαλσαμωμένα, αλλά γεμάτα από ίχνη και γραμμές φυγής. Διεγείρουν τη σκέψη, κατευθύνοντάς την πολλές φορές ακόμα και προς άγνωστες ή απρόσμενες ακόμα κατευθύνσεις. Εξάλλου, σε αυτή την ικανότητα να πυροδοτεί το απρόσμενο, δεν κρύβεται και μία από τις βασικές γοητείες του θεάτρου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την Γιώργη Χατζοπούλου. Νομίζω ότι αυτά που είπατε θα μας